μπορούσα. Κοιτάξτε. Εκεί είμαστε. Και οι δύο, γιατί είναι και ο Ηλίας εδώ. Και τώρα θα σας δείξω σε τι πισίνα κάνουμε μπάνιο. Κάναμε εμείς αυτό το κομμάτι, κάναμε σε αυτό το ολόκληρο κομμάτι, αλλά και είχε και άλλο τόσο, αλλά ήταν πολύ βαθιά. Λοιπόν, τώρα που ετοιμαστήκαμε, βλέπετε τώρα είναι στεγνά το μαλλί μου. Και ο Ηλίας είναι έτοιμος και βλέπετε εδώ πέρα είμαστε σε διαφορετικό μέρος. Ναι, το ξέρω ότι ακούτε και μουσική μόλις άρχισε το πρόγραμμα. Κοιτάξτε λίγο. Εδώ πέρα και μόλις άρχισε το πρόγραμμα. Ναι, το βλέπετε κι εσείς. Τώρα αρχίζει η εξερεύνηση. Λοιπόν, πρώτα θα πάμε στην παραλία. Λοιπόν, ακολουθάμε εδώ πέρα μέχρι που βλέπουμε τις σκάλες. Είναι πάρα πολύ σκοτεινά η παραλία. Κοιτάξτε λίγο εκεί πέρα, έχει κάτι ωραία κρεβάτια που θέλω να πάω. Γράψτε στα σχόλια αν θέλετε και εσείς να πάτε σε αυτά τα κρεβάτια.